Αφού λοιπόν έχασα πολύ χρόνο και πολλά χρήματα, κάθισα και σκέφτηκα και είπα τι κάνω λάθος. Γιατί οι νέοι δεν έρχονται στα τεχνικά επαγγέλματα και γενικά στη βιομηχανία. Και αναλογίστηκα και είπα ότι κανένας γονιός δεν λέει το παιδί του πάνε να μάθεις μία τέχνη, πάνε σε ένα τεχνικό επάγγελμα ή πάνε σε ένα τεχνικό λύκειο. Όλοι θέλουν τα παιδιά τους να γίνουν επιστήμονες. Γιατροί, δικηγόροι, μάρκετινγκ. Οκ. Το να πας σε ένα ΕΠΑΛ ή σε ένα τεχνικό λύκειο θεωρείται υποβιβασμένο. Να πας να μάθεις μία τέχνη, να πάρεις ένα πτυχίο και μετά να βγεις στη βιομηχανία, στο εργατικό δυναμικό. Πιστεύω ότι πολλοί γονείς και πολλοί νέοι έχουν στο μυαλό τους τα εργοτάξια σαν ένα χώρο ο οποίος οι συνθήκες είναι πάρα πολύ δύσκολες, είναι βρώμικο, υπάρχει αγένεια, δεν υπάρχει μια συνεννόηση, δεν υπάρχει μια οργάνωση. Αυτό έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον στα δικά μας στάνταρ. Υπάρχει οργάνωση, υπάρχει πλάνο εργασιών και υπάρχει σεβασμός. Ένας άλλος λόγος είναι η αβεβαιότητα αν θα έχω κάθε μέρα δουλειά και αν θα έχω μια σταθερότητα στην εργασία μου. Και αυτό έχει καταρριφθεί γιατί τα τεχνικά επάγγελματα πλέον είναι πολύ περιζήτητα και η δουλειά είναι εξασφαλισμένη. Αν είσαι καλός στη δουλειά σου θα έχεις πάντα δουλειά. Οι παλιότεροι λέγανε ότι μάθε τέχνη και άστινε και αν πεινάσεις πιάστηνα. Είναι σοφή παροιμία νομίζω και θα την έχω πάντα σαν μότο στη ζωή μου.